Ποιος με παίρνει κλίση την τύχη μου μέσα ρε. Μόλις πήγαμε να αναστήσουμε το The Great George Orwell γάμο. Λοιπόν παιδιά, πάμε να αναστήσουμε το The Great George Orwell. Ήρθε μεγάλη στιγμή. Ήρθε μεγάλη στιγμή. Πάμε όλο το chat. 3 2 1. Καλή χρονιά. Τον αναστήσαμε. Ποιον? Το Δέγκριζο. Μπα, πώς το έπαθες? Νάτος! Νάτος παιδιά! Ο George Πού Orwell είναι? στο live μου αυτή τη στιγμή. Άμα μπω εγώ στο live σου περίμενα. Ναι παιδιά! Ο George Orwell, ο The Great George Orwell παιδιά. Τι εννοείς αναστήσει το Δέγκριζο Τζόρι, αφού το έχουμε πει 100 φορές αυτό, το Δέγκριζο Τζόρι δεν πεθαίνει. Το ξέρω αλλά μόλις τώρα αφού λέει ο τέτοιος ο Γιώργος ότι πέθανε εγώ τον ανέστησα. Βλακίες λέει, του χάσουμε. Πάμε λίγο. Ας με τα λέει. Λέει ότι έχει πεθάνει ο Δέγκριζο Τζόρι και τέτοιο. Ναι. Ο χαρακτήρας πέθανε αλλά εγώ τον ανέστησα. Υποθετικά πέθανε. Ξέρω. Κόψτε! Ποιος το έκανε αυτό, θα φάει μπαν τώρα.